Γεια σας παιδιά, κάνω τώρα ένα βίντεο για να σας προστατέψω, γιατί άμα σας στείλει αυτός εδώ πέρα, το λένε Κώστα Πετζέ, κάπως έτσι, είναι γίδι να ξέρετε. Λοιπόν, έκλεψε από μένα ένα καπουτσίνο κλονίνο που είναι full σπάνιο, είναι από το Halloween και έχει και το RIP. Μου έκλεψε του Χρήστη του φίλου μου, του κλέψε ένα σαν τα hotspot. Παιδιά, έβγαζε 150 μη. Λοιπόν, και εμένα μου κλέψε ένα καπουτσίνο κλονίνο 1,2 μη με RIP trade και ένα σπαγγέτι τουαλέτη Diamond 90 μη και ένα σνέιλο κλοβέρο 185 παιδιά. Και ενός φίλου μου, του Αναστάση, του έκλεψε Σέρμπερους. Κοιτάξτε εδώ, Σέρμπερους, ο άχρηστος Σέρμπερους με 2 trade παιδιά, και το έχει πάρει ευθύνος από το Ελτοράντο. Οπότε αναφορά και θέλω να σας προστατέψω, μην κάνετε ποτέ trade με αυτό το παιδί. Είναι scammer, έχει script, να ξέρετε.